Αυξημένη κατά 2,8% ήταν η έξοδος των εκδρομέων του Πάσχα που έφυγαν από την Αθήνα και κατά 3,5% αυτών από Θεσσαλονίκη, συγκρίνοντας τα στοιχεία του 2018 με αυτά του 2017. Την ίδια ώρα τη Δευτέρα του Πάσχα η επιστροφή των εκδρομέων προς Αθήνα ήταν μειωμένη κατά 6,9% ενώ αυξημένη κατά 8,7% ήταν αυτών προς Θεσσαλονίκη, η οποία έγινε φανερή κυρίως στα διόδια των Μαλγάρων στην Εθνική Οδό Κατερίνης Θεσσαλονίκης, όπου σχηματίστηκαν ουρές χιλιόμετρων. Μεγάλη ταλαιπωρία αντιμετώπισαν οι οδηγοί εκτός από τη Θεσσαλονίκη και στην Πελοπόννησο, στο ρεύμα προς Αθήνα, από την Κόρυθο μέχρι τα διόδια της Ελευσίνας. Το μεγαλύτερο πρόβλημα παρουσιάστηκε μέχρι την Κινέτα, ενώ μεγάλες καθυστερήσεις καταγράφηκαν και στα δύο ρεύματα της γέφυρας Ρίου Αντιρίου. Συνολικά το τελευταίο τετραήμερο των γιορτών, δηλαδή από Μεγάλη Πέμπτη μέχρι και Κυριακή του Πάσχα, έφυγαν από την Αθήνα 410.572 οχήματα, σημειώνοντας αύξηση 2,8% όταν το αντίστοιχο περσινό διάστημα είχαν ταξιδέψει 399.245 γιοταχή. Συγκεκριμένα προς Αθήνα Λαμίας είχαν περάσει από τα διόδια 177.131 γιοταχή, αύξηση 9,2% σε σχέση με το 2017 όπου καταγράφηκαν 162.216 γιοταχή. Αντίθετα προς Πελοπόννησο και συγκεκριμένα στα διόδια της Κορίνθου φέτος πέρασαν 1,5% λιγότερα οχήματα και συγκεκριμένα 233.441 γιοταχή, όταν πέρυσι ήταν 237.029 γιοταχή. Μειωμένοι είναι και οι οδηγοί που έφτασαν την Κυριακή του Πάσχα και χθες πίσω στην Αθήνα. Πέρυσι είχαν φτάσει 195.719 οχήματα, ενώ μέχρι χθες το απόγευμα είχαν επιστρέψει 182.297 γιοταχή.